Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Εδώ σε αυτό το πολύ όμορφο χώρο, σε αυτό το πολύ ωραίο σπίτι που θα είναι το σπίτι μας και θέλω να αισθάνεστε σαν να είναι και το δικό σας σπίτι. Οι γιορτές πλησιάζουν και εδώ με τη φανταστική μου ομάδα έχουμε ήδη μπει σε χριστουγεννιάτικο και γιορτινό κλίμα. Τι έχω για εσάς σε αυτό το βίντεο? Μαζί, βήμα-βήμα, θα φτιάξουμε το απόλυτο χριστουγεννιάτικο δέντρο για αυτές τις γιορτές. Φέτος επέλεξα τα πάντα όλα, τα χριστουγεννιάτικα, τα στολίδια, το δέντρο, τα πάντα να είναι από τα Jumbo, γιατί φέτος τα Jumbo έφεραν τη μεγαλύτερη συλλογή χριστουγεννιάτικου στολισμού της τελευταίας δεκαετίας. Και σας το λέω ειλικρινά, είναι τόσο μεγάλη ποικιλία και είναι τόσο ωραία τα πράγματα που θα φτιάξετε χριστουγεννιάτικη διακόσμηση για το δέντρο και για όλο το σπίτι, που θα είναι λες και θα έχει βγει μέσα από περιοδικό, αλλά δεν θα σας έχει κοστίσει μια περιουσία. Αυτό είναι το καλύτερο απ' όλα. Χριστουγεννιάτικα δέντρα υπάρχουν πολλά, αλλά για φέτος απόλυτο χριστουγεννιάτικο δέντρο είναι το χιονισμένο δέντρο. Είναι μία τάση που ήρθε και θα μείνει και φέτος και του χρόνου και του παραχρόνου, σας το λέω σίγουρα. Δηλαδή, κοιτάξτε τι ωραίο που είναι αυτό εδώ πέρα το έτοιμο χιονισμένο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Δεν έχετε να κάνετε τίποτα. Θα το δείτε στολισμένο στο τέλος. Θα μου πείτε, Σπύρο, εσύ γιατί έχεις πάρει το πράσινο? Γιατί ξέρετε κάτι, θέλω να σας δείξω πώς χιονίζει το πράσινο. Αλλά εγώ, αν ήμουν στη θέση σας, μεταξύ μας, στο έτοιμο θα πήγαινα. 5 είναι οι λέξεις που χαρακτηρίζουν τον τέλειο χριστουγεννιάτικο στολισμό. Στείνω, φωτίζω, στολίζω, συμπληρώνω, ολοκληρώνω και καμαρώνω. Έξι. Στείνω, φωτίζω, στολίζω, συμπληρώνω, 6 ναι. Ναι, γιατί το καμαρώνω μου ήρθε τελευταίο. Αλλά θα είναι τόσο ωραίο το δέντρο που θα το καμαρώνετε στο τέλος και εσείς και όλοι οι άλλοι. Έχουμε λοιπόν το δέντρο μας, τα στολίδια, τα λαμπάκια, τις γυρλάντες, τις μπάλες, τα διακοσμητικά. Γίνεται ένας χριστουγεννιάτικος χαμός. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, είναι τακτοποιημένος χαμός. Είναι χαμός με οργάνωση. Το κάθε πράγμα είναι στη θέση του και υπάρχει λόγος γι' αυτό. Με αυτόν τον τρόπο θα κερδίσω χρόνο και εσείς θα κερδίσετε χρόνο στη συνέχεια και θα μπορέσετε να κάνετε σωστά το δέντρο. Γι' αυτό λοιπόν πάρτε όλα τα στολίδια, όλα τα διακοσμητικά και χωρίστε τα σε κατηγορίες. Χρώματα, μεγέθη κτλ. Πάμε λοιπόν να τα κάνουμε όλα σωστά από την αρχή βήμα-βήμα. Και σε αυτό το βίντεο θα σας δώσω ακόμα περισσότερα tips και συμβουλές για το πώς το δέντρο σας να είναι άψογο και επαγγελματικό. Το θέμα για φέτος, παραμυθένια και χιονισμένα Χριστούγεννα για όλους. Πάμε να φτιάξουμε το ωραιότερο, το πιο παραμυθένιο δέντρο. Άνοιγμα δέντρου. Ακούστε τώρα σημαντικό tip. Πριν ξεκινήσετε να στείνετε το δέντρο, τοποθετήστε τσοχάκια στα πόδια της βάσης για να μην γρατζουνίσετε το πάτωμα. Όλοι, αλλά ιδίως εσείς που έχετε ξύλινα πατώματα. Το δέντρο είναι στημένο. Δεν θα σας δείξω πώς θα στήσετε το δέντρο, γιατί θα είμαστε εδώ μέχρι τα επόμενα Χριστούγεννα. Αλλά θα σας δείξω πώς το δέντρο σας θα μοιάζει σαν αληθινό. Γιατί το κλαδί δεν φτάνει απλά να το κοτσάρεις εκεί μέσα και να τα αφήσεις, λες και είναι βούρτσα για να πλύνεις τα ποτήρια. Θα πρέπει τα κλαδιά να μοιάζουν την κίνηση των κλαδιών του αληθινού. Έχετε δει εσείς ποτέ κλαδιά δέντρου να πηγαίνουν ευθεία? Δηλαδή έτσι, εδώ, Αττική Οδός? Όχι, δεν γίνεται. Πρέπει να είναι μεγάλα. Και πώς το κάνεις αυτό? Βασικός κανόνας. Το δέντρο σας πρέπει να είναι φλάφι. Φλάφι, παιδί μου. Φλάφι. Λοιπόν, φουσκωτό, φουντωτό, τσουμποτό πρέπει να είναι. Λοιπόν, αυτό το κλαδί εδώ είναι φλάφι. Αυτό το κλαδί εδώ δεν είναι φλάφι, είναι unfluffy. Εντάξει. Και πώς ανοίγουμε τα κλαδιά του δέντρου? Είναι πολύ απλό να το πετύχουμε. 2 κλαδιά κάτω, 1 πάνω. Σαν νοητό τρίγωνο, δηλαδή ανάποδο, σας μπέρδεψα τώρα. Ήψιλον. Να σας πω κάτι, αφήστε το. Αυτό που σας είπα στην αρχή. 2 κάτω, 1 πάνω. 2 πάνω, 1 κάτω. 2 κάτω, 1 πάνω. Και συνεχίζετε έτσι όλο το δέντρο. Μην το κάνετε όλο μόνοι σας. Είπαμε, τα δέντρα στολίζονται με τα παιδιά, με την οικογένεια, με τους φίλους. Εντάξει. Με την ομάδα. Με την ομάδα. Καλέ! Κορίτσι μου, τι φόρεσες στη χριστουγεννιάτικη σου γούνα! Πω, όλη την κολεξιόν θα προσβάλλει. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ η καλύτερη βοηθός. Γεια σας.
Γεια σας. Πω, ωραίο συνολάκι με το γουνάκι σου, κόκκινη. Δεν θα μου κρυώνει στο βουνό. Ναι. Πρώτο βήμα στείνω, τελείωσε. Δεύτερο, φωτίζω. Λαμπάκια. Αχ, αυτή η σακούλα η τιμημένη. Εδώ μέσα έχω όλα τα λαμπάκια που χρειάζομαι, γιατί δεν θα είναι όλα τα λαμπάκια τα ίδια. Πριν σας πω τι ακριβώς εννοώ, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να είστε σίγουροι ότι έχετε πάρει τον σωστό αριθμό. Για κάθε 30 εκατοστά, 100 λαμπάκια. Άρα, για ένα δέντρο 1 μέτρο, μέσες άκρες 300 λαμπάκια. 300-350 λαμπάκια. 2 μέτρα, 600 με 700 λαμπάκια. 3 μέτρα, μα πού θα το βάλετε 3 μέτρα, τι σπίτι έχετε. Θα σας πω τώρα το μεγάλο κόλπο. Θα χρησιμοποιήσετε λαμπάκια σε διαφορετικά μεγέθη, δηλαδή δεν θα είναι όλα τα λαμπάκια σας το ίδιο, γι' αυτό τα έβγαλα εδώ, βλέπετε είναι διαφορετικά. Αυτό εδώ είναι το διαμάντι που λέμε. Αυτά εδώ πέρα είναι ψήρες. Αυτά εδώ είναι σύρμα. Χρησιμοποιώντας διαφορετικά μεγέθη στο δέντρο θα φαίνεται πολύ πιο ογκώδες και πολύ πιο ενδιαφέρον, γιατί το μάτι βλέπει όλα αυτά τα φωτάκια που βγάζουν διαφορετική λάμψη και το βρίσκει πολύ πιο ενδιαφέρον. Άρα αυτό είναι το πρώτο τεράστιο, μεγάλο, τιτανοτεράστιο κόλπο για φέτος τα Χριστούγεννα. Διαφορετικά μεγέθη λαμπάκια. Και να σας πω και κάτι, και λίγο διαφορετικός ο χρωματισμός. Κάντε το και θα με θυμηθείτε. Πάμε λοιπόν να το δούμε στην πράξη αυτό που σας λέω. Και βεβαίως τα αγαπημένα μου ξωτικά είναι εδώ για να με βοηθήσουν. Τώρα βλέπετε αυτό που σας έχω πει. Έχουμε φώτα τα οποία είναι διαφορετικά μεταξύ τους. Βλέπετε, άλλο είναι αυτό, άλλο είναι αυτό, άλλο είναι αυτό. Διαφορετικά μεγέθη τα λαμπιόνια βγάζουν και διαφορετικό φως. Όλα θερμά και θα βάλουμε και λίγα ψυχρά. Αυτά εδώ, μία σειρά ψυχρά μέσα στα ζεστά θα δώσει βάθος και θα το κάνει πολύ ενδιαφέρον. Πάμε τώρα να τα στολίσουμε, γιατί και εδώ υπάρχει ο σωστός ο τρόπος. Όπως καταλαβαίνετε, έχουμε αρχίσει ήδη και τοποθετούμε τα λαμπάκια πάνω στο δέντρο. 2 σημαντικά tips, 2 φανταστικές συμβουλές. Πρώτα απ' όλα, ξεκινάμε με τα λαμπάκια και τα διακοσμούμε από κάτω προς τα πάνω. Γιατί πρέπει πάντα να έχει περισσότερα λαμπάκια στο κάτω μέρος του δέντρου, που είναι και το μεγαλύτερο μέρος του δέντρου. Και το δεύτερο tip είναι ότι βάζουμε όχι τα λαμπάκια έξω-έξω στο κάθε κλαρί, λες και τα έχουμε πετάξει έτσι, τα βάζουμε μέσα-έξω. Στο κάθε κλαδί έξω-μέσα, μέχρι το κέντρο έξω-μέσα. Αυτό για να έχουμε βάθος και το δέντρο μας να γίνει πολύ τρισδιάστατο. Σε συνδυασμό με τα διαφορετικά λαμπάκια που έχουμε βάλει, θα γίνει το κάτι άλλο. Άλλο έχεις φορέσει. Καινούριο φόρεμα είναι αυτό. Από πού τα έχεις πάρει όλα αυτά? Έχεις βγει με κολεξιόν. Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά 2023, σου πάνε πάρα πολύ. Δεν μπορείτε να πείτε, υπερπαραγωγή. Από μόνο του, μόνο με τα φώτα υπερπαραγωγή. Είδατε αυτή η ανεπαίσθητη διαφορά από τα διαφορετικά μεγέθη, τα λαμπάκια και τα λίγο διαφορετικά χρωματάκια. Είναι όλα τα λεφτά και κάνει μεγάλη διαφορά. Και τώρα που έχουμε βάλει τα φωτάκια, ήρθε ώρα να βάλουμε τα χιονάκια. Θα χιονίσουμε το δέντρο μας. Χριστούγεννα είναι. Χριστούγεννα χωρίς χιόνι δεν γίνεται. Και βέβαια, το χιόνι είναι καλύτερο όταν πέφτει με παρέα. Ξωτικά είναι, μαγικά εμφανίζονται. Γλυκές μου, θα χιονίσουμε τώρα. Θα χιονίσουμε. Λοιπόν, το χιόνι φέρνει, θα το πω στα ελληνικά πάλι, φέρνει happiness, φέρνει joy, φέρνει ευτυχία και χαρά στα αγγλικά. Γιατί αυτό είναι τα Χριστούγεννα. Happiness και joy. Ευτυχία και χαρά. Λοιπόν, γρήγορα. Φέρτε χιόνι, κι άλλο χιόνι.
τέλος το χιόνισμα. Από ό,τι βλέπετε, τα ξωτικά μου είναι μαγικά όπως τα Χριστούγεννα. Όποτε τα χρειάζομαι, εμφανίζονται. Και τώρα το καλύτερο κομμάτι απ' όλα, ο στολισμός. Το θέμα μας για φέτος είναι παραμυθένια και χιονισμένα Χριστούγεννα για όλους. Με πολλά χρώματα που ταιριάζουν όμως απόλυτα μεταξύ τους. Θα χρησιμοποιήσω μπλε, σκούρο κόκκινο, ροζ και χρυσό. Πάνε όλα αυτά μαζί? Πάνε και είναι και υπέροχα. Λεπτομέρειες σε λίγο. Θα ξεκινήσουμε όμως με τα oversized, δηλαδή τα υπερμεγέθη, τα μεγάλα, τα πολύ μεγάλα στολίδια. Εάν σκοπεύετε λοιπόν να στολίσετε με 2, 3, 4 το πολύ μεγάλα oversized στολίδια στο δέντρο, καλό είναι να τα τοποθετήσετε από την αρχή. Για παράδειγμα, εάν έχετε μεγάλους καριοθράφστες, έναν Αγιο Βασίλη, κουτιά, λουλούδια, μεγάλους φιόγκους και όλα αυτά, καλό είναι να τα βάλετε στην αρχή. Όταν λέω oversized, μιλάω για αυτό το μέγεθος. Τώρα, τι πρέπει να κάνετε? Θα πρέπει να τα μοιράσετε ομοιόμορφα στο δέντρο και να τα σταθεροποιήσετε. Δηλαδή, αν έχετε 4, 1, 2, 3, 4 παραδείγματος χάρη. Πρέπει να είναι ομοιόμορφα. Τώρα, γύρω από αυτά τα αντικείμενα θα στολίσουμε με μικρότερες μπάλες και μικρότερα στολίδια για να ξεχωρίζουν και να αναδεικνύονται αυτά τα πολύ ξεχωριστά κομμάτια του δέντρου. Λοιπόν, πρώτα τα μεγάλα. Έχουμε βάλει τους μεγάλους καριοθράφστες, τα ξύλινα παραδοσιακά στολίδια είναι πάντα πολύ όμορφα, αλλά ξέχασα να σας πω κάτι πολύ σημαντικό. Με το που ολοκληρώσετε το φωτισμό και τοποθετήσετε τα φώτα, τότε σβήστε τα φώτα. Με τα φώτα αναμένα θα είναι πιο δύσκολο να δείτε σωστά το που πηγαίνουν οι μπάλες. Βλέπετε, με το που έσβησα τα φώτα, φαίνεται το δέντρο καλύτερα. Έτσι θα μπορέσετε να δείτε καλύτερα ακριβώς πού θα τοποθετήσετε τις μπάλες και τα υπόλοιπα στολίδια. Τώρα τοποθετούμε τις μπάλες. Πρώτα το βασικό χρώμα, μετά το συμπληρωματικό χρώμα και τέλος οι πινελιές. Το βασικό μου χρώμα για φέτος είναι το κόκκινο και συγκεκριμένα αυτό το υπέροχο βελούδινο κόκκινο, το κόκκινο του κρασιού. Το βελούδο είναι τεράστια, μα τεράστια τάση στις χριστουγεννιάτικες μπάλες. Αλλά για να μην δείξει πολύ μουντό το δέντρο, θα προσθέσουμε και μερικές κόκκινες γυαλιστερές μπάλες για να έχουμε κάποια λάμψη. Μετά θα παίξουμε με μπλε και συγκεκριμένα με μπλε βελούδο, που είναι έτσι πολύ κλασάτο, είναι πολύ κομψό και μετά θα προσθέσουμε πινελιές ροζ και χρυσές. Θα δείτε πόσο πολύ θα ταιριάζουν όλα αυτά. Το πόσες μπάλες θα χρειαστείτε έχει να κάνει με το μέγεθος του δέντρου σας και πάλι όπως και τα φώτα. Το μέγεθος της μπάλας φυσικά, το θέμα της διακόσμησης και βέβαια το στυλ σας. Ο χοντρικός κανόνας περίπου για ένα πλούσιο δέντρο είναι κατά μέσο όρο 25 περίπου μπάλες διαφόρων μεγεθών ανά μισό μέτρο δέντρου. Δηλαδή 25, 25. Εντάξει, τώρα, αν έχετε περισσότερες μικρές μπάλες θα χρειαστείτε περισσότερες. Αν έχετε πολλές μεγάλες μπάλες θα χρειαστείτε κάτι λιγότερο. Αλλά μέσα στις άκρες 25 για να είναι πλούσιο, 30 για να είναι υπερπαραγωγάρα. Τώρα, εμείς εδώ θα χρησιμοποιήσουμε πάρα πολλές μπάλες. Γιατί μας αρέσουν τα Χριστούγεννα και τα Χριστούγεννα είναι maximal. Κάθεσαι, κοριτσάρα μου. Σ' αρέσουν αυτά που λέω? Ξεκινάμε λοιπόν να τοποθετούμε το βασικό μας χρώμα. Και όπως σας είπα, το βασικό μου χρώμα είναι το κόκκινο. Αυτό εδώ πέρα το κόκκινο το εκπληκτικό. Έχω πάρει μπάλες σε διαφορετικά μεγέθη, γιατί στην μπάλα το μέγεθος μετράει. Αλλά και το κόκκινό μας δεν είναι ένα απλό κόκκινο και έξω από την πόρτα. Κόκκινο πλούσιο, κόκκινο της Βουργουνδίας, κόκκινο του παλιού καλού κρασιού. Βαθύ, έντονο κόκκινο. Το αγαπάω πάρα πολύ. Ελάτε να στολίσουμε! Ελάτε! Ξεκινάει το στόλισμα. Merry Christmas! Κυρίες μου, τις μεγάλες μπάλες, τις περισσότερες, θα τις τοποθετήσουμε από τη μέση και κάτω. Θα έχει και μερικές μεγάλες μπάλες από τη μέση και πάνω, αλλά λιγότερες. Τις μικρές μπάλες, τις περισσότερες από τη μέση και πάνω, από τη μέση και κάτω θα έχει πάλι μικρές μπάλες, αλλά λιγότερες. Πάμε να το γεμίσουμε. Σημαντικό tip. Δεν κρεμάμε τις μπάλες όλες από τις άκρες του δέντρου. Αυτό πρέπει να το θυμάστε πάντα. Το δέντρο πρέπει να έχει βάθος. Δηλαδή τοποθετούμε μπάλες και εξωτερικά, πάνω στα κλαδιά,
και εσωτερικά, μέσα στο δέντρο. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Οι μπάλες και τα στολίδια φαίνονται πολύ ωραία όταν κρέμονται από το δέντρο. Και όχι όταν είναι ακουμπισμένα, που το βλέπω πάρα πολλές φορές. Εδώ πέρα, παραδείγματος χάρη, να σας πω έτσι, που τα βλέπω ακουμπισμένο εδώ. Έτσι. Αυτό δεν είναι ωραίο. Πρέπει να τις κρεμάμε τις μπάλες, να φαίνονται ότι κρέμονται από το δέντρο. Και να σας πω και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Μην γεμίσετε όλες τις άκρες. Δηλαδή, όταν ξεκινάτε με τη βάση και με τα πολλά στολίδια, φροντίστε να βάλετε τις μπάλες και μέσα, πιο μέσα στα κλαδιά, και φροντίστε να αφήσετε πολλές άκρες ελεύθερες. Γιατί θα τις χρειαστείτε αργότερα για τα πιο special στολίδια. Έχουμε βάλει τα κόκκινα βελούδινα στολίδια και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τα μπλε βελούδινα στολίδια που θα είναι λιγότερα από τα κόκκινα. Αμέσως μετά η γυαλάδα και η λάμψη. Βλέπετε λοιπόν πόσο όμορφο είναι ήδη το χριστουγεννιάτικο δέντρο μας και πόσο κομψό με τα βελούδινα στολίδια. Το κόκκινο αυτό είναι εκπληκτικό και το μπλε του δίνει βάθος και του δίνει και λίγο μυστήριο. Χρειαζόμαστε όμως λίγη λάμψη. Χριστούγεννα είναι. Τι θα σας πω πριν βάλουμε τη λάμψη. Πώς να τοποθετήσετε πολύ ωραία στα κλαδιά τα στολίδια. Πολλά στολίδια έχουν τα δικά τους σχοινάκια και κορδελάκια, τα οποία θα σας βοηθήσουν να τα κρεμάσετε στο δέντρο. Όμως, μια πολύ καλή λύση για να κρεμάσετε τα στολίδια όπου θέλετε και κυρίως στο εσωτερικό του δέντρου, που δεν μπορείτε να βάλετε εκεί πέρα το κορδονάκι, είναι να χρησιμοποιήσετε είτε τα ειδικά πιαστράκια για τα στολίδια, παραδείγματος χάρη αυτά εδώ πέρα, τα έχετε δει όλοι. Μπορείτε να τα έχετε σε πράσινο χρώμα, μπορείτε να τα πάρετε σε χρυσό αν έχετε χρυσά στολίδια ή μπορείτε να τα πάρετε σε ασημένιο. Αν όμως ξεμείνετε, εμένα μου έχει τύχει αυτό, να φτιάχνω το δέντρο και στη μέση να ξεμείνω, τότε πάρα πολύ ωραίο κόλπο είναι να χρησιμοποιήσετε συνδετήρες. Παίρνετε τον συνδετήρα, τον ανοίγετε πάρα πολύ εύκολα και αυτό κατευθείαν γίνεται ένα εκπληκτικό γατζάκι για να κρεμάσετε την μπάλα στο δέντρο. Επίσης, μπορείτε να πάρετε και πράσινους συνδετήρες, εάν θέλετε να χάνονται μέσα στο πράσινο δέντρο. Και ήρθε η ώρα για την κόκκινη λάμψη. Κι άλλο μπουφάν, κι άλλο ρούχο. Τι μου κάνει σήμερα, Πασαρέλα? Πασαρέλα, όλα αυτά τα ρούχα από το Τζάμπο τα έχεις βρει. Τι ωραίο μπουφάν που είναι αυτό. Θα σε πάω να κάνουμε σκι. Είδατε λοιπόν τι ωραία και ομοιόμορφα που έχουν μπει οι μπάλες. Βλέπετε, δεν γέρνει το δέντρο προς τη μία, δηλαδή από τη μία τα μπλε, από την άλλη τα κόκκινα. Είναι ομοιόμορφα όλα και η λάμψη με τις κόκκινες μπάλες τόσο όσο. Βέβαια, θα έχουμε και άλλη λάμψη σε λίγο, αλλά με διαφορετικό χρώμα στολίδια. Γιατί το δέντρο μπορεί να είναι πολύ ωραίο και πάρα πολύ κομψό, αλλά Χριστούγεννα είναι. Το θέλει και το χρυσό του. Και θα βάλω και λίγο ροζ. Χρυσό και ροζ τώρα και θα δείτε τι ωραία που δένουν όλα αυτά. Πάμε. Κοιτάξτε πόσα πανέμορφα διαφορετικά στολίδια έχει ήδη πάνω το δέντρο και πόσα έχω εδώ γύρω. Και χιλιάδες άλλα θα βρείτε στα Τζάμπο. Στο τέλος, το δέντρο μας θα φαίνεται λες και έχει βγει από περιοδικό και λες και έχουμε εξοδέψει μια ολόκληρη περιουσία. Αλλά δεν θα έχουμε εξοδέψει μια ολόκληρη περιουσία και αυτό είναι που αγαπάω ειλικρινά στα Τζάμπο. Ότι μπορώ κάθε χρόνο να πηγαίνω και να ανανεώνω το στολισμό του σπιτιού μου και το στολισμό του δέντρου χωρίς να ξοδεύω μια περιουσία. Μπήκανε και οι χρυσές μπάλες, γιατί Χριστούγεννα χωρίς χρυσό δεν γίνεται, είναι βασικό, είναι από τους βασικούς παίκτες, αλλά και υπέροχο απαλό πουδρένιο ροζ. Κοιτάξτε όμως πάλι όπως σας είπα τόσο όσο. Το ροζ σε αυτό εδώ το δέντρο μας κλείνει το μάτι, δεν είναι καταιγιστικό. Δηλαδή κάνεις πάλι ένα βήμα πίσω, το κοιτάς καλά και λες έλα ρε, έχει και ροζ. Δεν το περίμενα αυτό του πάει, αλλά πολύ του πάει. Φανταστικό. Συνεχίζουμε λοιπόν με όλα τα fillers. Ναι.
δεν μιλάω για πρόσωπο, τέτοια fillers, για λουρονικά και αυτά. Ενώ όλα αυτά που θα βάλουμε, τα fillers, για να συμπληρώσουμε τώρα όλες τις τρύπες στο δέντρο και να το κάνουμε πολύ πλούσιο. Γιατί ό,τι και να κάνετε, όσες μπάλες και να βάλετε, το δέντρο θα έχει δεξιά και αριστερά τρύπες. Είμαστε έτοιμοι να γεμίσουμε το δέντρο μας με γκί, κλαδιά και κορδέλες. Και τελευταία, θυμηθείτε το αυτό, τελευταία απ' όλα θα αφήσουμε τα extra special ξεχωριστά στολίδια. Γιατί θέλουμε αυτά τα στολίδια να φαίνονται μπροστά και περισσότερα απ' όλα. Κοιτάξτε τι όμορφο, τι πανέμορφο που έχει γίνει ήδη το δέντρο μας και δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Λίγο ακόμα και θα το δείτε τελειωμένο. Αλλά κοιτάξτε τι ομορφιά και πόσο πολύ το γεμίσανε τα κλαριά, τα γκί, τα χρυσά εδώ πέρα κλαδιά. Θέλω όμως να δώσετε σημασία σε αυτήν εδώ τη λεπτομέρεια. Αυτές εδώ τις χριστουγεννιάρικες κορδέλες που τις βρίσκουμε σε ρολό, εμείς δεν τις βάλαμε γύρω-γύρω στο δέντρο, αλλά τις δέσαμε πολύ ωραίους μεγάλους φιόγκους πάνω στα κλαδιά. Τώρα θέλω να σας πω ότι ήρθε η ώρα για τα special στολίδια, αλλά κοιτάω αυτό το δέντρο και είναι όλα special στολίδια, έχουμε όμως ακόμα πιο special. Ξυπνήστε λοιπόν ακόμα περισσότερο το παιδί μέσα σας. Τώρα ήρθε η ώρα για τα παιχνίδια, τους στρατιώτες, τα ελαφάκια και όλα αυτά τα στολίδια που έχουν συναισθηματική αξία για εσάς. Ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας κάνει να χαμογελάτε πρέπει να μπει αυτή τη στιγμή στο δέντρο. Αλλά πρέπει να σας πω ότι αυτά τα ελάφια και οι τάρανδοι από μπλε και κόκκινο βελούδο είναι τα αγαπημένα μου. Έχω πάθει την πλάκα μου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το δέντρο μας έχει ολοκληρωθεί, έχουμε βάλει το χρυσό αστέρι στην κορυφή, παραδοσιακά. Και τώρα, πριν σας πω τι μπορείτε να βάλετε στη βάση για διακόσμηση, θα σας δώσω 2-3 tips και συμβουλές που θα κάνουν διαφορά και θα σας αρέσουν πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα, μπορείτε να πάρετε αιθέρια έλαια ή αρωματικό χώρου και να βάλετε μερικές σταγόνες πάνω στα ξύλινα στολίδια σας. Κάνοντας αυτό, να είστε σίγουροι ότι το χριστουγεννιάτικο δέντρο θα μυρίζει πολύ ωραία και όχι μόνο το δέντρο, όλο το δωμάτιο. Τώρα, εάν έχετε μικρά παιδιά, πολύ μικρά παιδιά ή κατοικίδια, βουαλά, καλό θα είναι να βάζετε τα καλά σας στολίδια, όχι πολύ χαμηλά, αλλά πιο ψηλά, γιατί είναι πολύ πιθανό να γίνουν τα πρώην καλά σας και κρυστάλλινα στολίδια. Η βάση του δέντρου, η ποδιά που λέμε, είναι πολύ παρεξηγημένη. Ξέρω πολλούς ανθρώπους που δεν ασχολούνται καν. Κακώς λοιπόν δεν ασχολείστε, θα πρέπει να μην σκέφτεστε μόνο το πάνω, αλλά να σκέφτεστε και το κάτω. Να έχεις κάνει όλη αυτή την υπερπαραγωγή πάνω να το κοιτάς, να λες αχ τι ωραίο και μετά να κοιτάς κάτω και να βλέπεις μια βάση. Όχι, δεν είναι και τόσο καλό. Τώρα, το τι θα επιλέξετε εσείς για να τοποθετήσετε κάτω από τη βάση του δέντρου και να μην φαίνονται άσχημα τα πόδια και να μην φαίνεται άσχημη η βάση, είναι δικό σας θέμα. Η βάση που επέλεξα σήμερα είναι φανταστική, είναι χλιδάτη και είναι πάρα πολύ ωραία χωρίς να κοστίζει τίποτα. Είναι γούνα. Τώρα εσείς μπορείτε γύρω από τη γούνα ή πάνω στη γούνα ή γύρω από το δέντρο να στολίσετε ακόμα περισσότερο. Μπορείτε λοιπόν να βάλετε αρκουδάκια, μπορείτε να βάλετε δώρα, μπορείτε να βάλετε μία παραδοσιακή φάτνη, μπορείτε να βάλετε τον Άγιο Βασίλη, μπορείτε να βάλετε αρκούδες, μπορείτε να βάλετε στρατιώτες ξύλινους, μπορείτε να βάλετε ό,τι εσείς επιθυμείτε και ό,τι σας κάνει χαρούμενος. Για εμένα φέτος η τελευταία πινελιά στο δέντρο δεν θα είναι το παραδοσιακό αστέρι, το έχω ήδη τοποθετήσει, αλλά μία πολύ special χριστουγεννιάτικη μπάλα. Μπορείτε να βρείτε αυτές τις διάφανες μπάλες και μέσα να βάλετε ό,τι φωτογραφία θέλετε. Μπορείτε να βάλετε φωτογραφία από το στεφάνι σας, το ζευγάρι σας, το αγόρι σας, το κορίτσι σας, γούτσου αυτή η καρδούλα, βεβαίως την οικογένειά σας ή μπορείτε, αυτό θα κάνω εγώ φέτος, να βάλετε μέσα το σκυλάκι σας. Οπότε για μένα φέτος η τελευταία, η special, η μπάλα θα είναι η μπάλα με την ντόλη μου. Και θα τη βάλω στο πιο εμφανές σημείο για να τη βλέπω όλη την ώρα και να με κάνει να χαμογελάω. Και όπως ορίζει η παράδοση, το τελευταίο πράγμα που κάνουμε στο χριστουγεννιάτικο δέντρο είναι να ανάψουμε τα λαμπιόνια και να το καμαρώσουμε. Βουαλά!
Σας ευχαριστώ, Μαδάρα. Το δέντρο παραμυθένια και χιονισμένα Χριστούγεννα για όλους είναι έτοιμο. Και όταν λέω για όλους το εννοώ, γιατί στα Jumbo μπορείτε να βρείτε χιλιάδες στολίδια, τεράστια ποικιλία, υπέροχα πράγματα και είτε να δημιουργήσετε αυτό ακριβώς το δέντρο ή να συνθέσετε αυτό που αρέσει σε εσάς. Γιατί ακριβώς αυτό εδώ το δέντρο που εμείς χιονίσαμε και δημιουργήσαμε, εσείς μπορείτε να το μεταφέρετε σε ένα έτοιμο χιονισμένο δέντρο. Σας είχα πει ότι θα το δείτε ολοκληρωμένο, χωρίς να χάσει καθόλου από την ομορφιά του. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι και αυτό το δέντρο με την ίδια ακριβώς σύνθεση. Είναι πραγματικά υπέροχο. Στο description, στην περιγραφή κάτω, θα δείτε όσα χρησιμοποίησα για να μεταφέρετε και εσείς αυτό το δέντρο, είτε ολόκληρο είτε μερικά από τα στολίδια του, στο δικό σας δέντρο και στο δικό σας σπίτι. Αυτά για σήμερα, αλλά δεν έχουμε τελειώσει με τα Χριστούγεννα, μόλις ξεκινήσαμε. Για τις επόμενες εβδομάδες σας ετοιμάζω υπέροχα χριστουγεννιάτικα βίντεο και μαζί θα στολίσουμε όλο το σπίτι, θα στολίσουμε τραπέζια, θα στολίσουμε γωνιές, μέχρι και που θα ξεστολίσουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και να χτυπήσετε και το καμπανάκι που τώρα τις γιορτές είναι το Jingle Bell. Χτυπάτε το Jingle Bell και κάθε εβδομάδα σας έρχεται ειδοποίηση για τα καινούργια βίντεο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια εσείς πώς θα στολίσετε φέτος το χριστουγεννιάτικο σας δέντρο και ποιο είναι το special, το αγαπημένο στολίδι σας. Να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας, να στολίσετε ένα υπέροχο δέντρο και ένα υπέροχο σπίτι και να θυμάστε, ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το στολίσουμε φέτος και θα το κάνουμε να σας αρέσει και να είναι ωραιότερο από ποτέ. Γεια!